Τελευταίος καλεσμένος για τη σημερινή εκπομπή εδώ από το ζωντανό στούντιο του grtimes.gr μέσα από την καρδιά της Διεθνούς Έκθεσης Θεσσαλονίκης με την εκπομπή Sometimes. Βλέπω έχετε αρχίσει, κατεβαίνετε σιγά σιγά. Να σας ενημερώσω, αν δεν το έχετε πληροφορηθεί ήδη, ότι οι συναυλίες που περιλαμβάνονται στην 87η ΙΔΕΤ πραγματοποιούνται κανονικά. Τελευταίο αγαπημένο μου θέμα, GOPA Free, Cigarette Cycle, ο κύριος Γιώργος Ακελαρίου από τη Cigarette Cycle. Καλησπέρα κύριε Σαμολοβά. Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Εγώ σας ευχαριστώ για δύο πράγματα. Πρώτον για την πρόσκληση και δεύτερον για την ευαισθησία και δική σας και εκ μέσου σας να μας καλέσει να ασχοληθεί με ένα περιβαλλοντολογικό θέμα εκτός από τα πολιτικά και... Βέβαια. Κοιτάξτε, αν η ανακύκλωση, αν η οικολογική συνείδηση, η περιβαλλοντική συνείδηση δεν είναι στο πλάνο μας, δεν μπορούμε... Γεια σας. Γεια σας. Δεν μπορούμε να κουβεντιάσουμε ούτε για οικονομία, ούτε για πολιτική, ούτε για κοινωνία, ούτε για τίποτα. Δυστυχώς και βιώνουμε, και ειδικά με την καταστροφή, τις επιπτώσεις της κλιματικής κρίσης πλέον, όχι αλλαγή. Σωστά. Λοιπόν, δεύτερη χρονιά στην έκθεση, στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης, αν δεν κάνω λάθος. Είναι η δεύτερη χρονιά, είμαστε πολύ χαρούμενοι. Η ΒΕΦΧΕΛΕΣ πω και εγώ να ευχαριστήσω και τη διοίκησή της που με τόσο φρέσκο πνεύμα και πέρσι και φέτος αντιμετώπισε την ανακύκλωση και πόσο μάλλον σε ένα καινοτόμο θέμα όπως είναι η ανακύκλωση από τσιγάρων. Όπως και πέρσι, έτσι και φέτος, στην έκθεση έχουν αναπτυχθεί κρυάνκα ειδική κάδη ανακύκλωση από τσιγάρων. Μπορείτε να τους βρει κάποιος παντού. Έξω από τα περίπτερα θα δείτε έναν κάδο πάρα πολύ καθαρό, συμμαζεμένο. Μην φανταστείτε τους κάδους που πάτε και πετάτε τα σκουπίδια ακόμα και όταν αυτή είναι γεμάτη. Είναι ένα μεταλλικό κουτί, στενόμακρο, φτάνει περίπου μέχρι το ύψος της μέσης μας και λίγο παραπάνω. Ναι. Έχει το χαρακτηριστικό πράσινο λευκό. Σωστά, και είναι ορατό, είναι ευκρινές ότι κάποιος μπορεί να σβήσει το τσιγάρο του εκεί και αντί να κοπεκάξει ή και στο δρόμο που πέραν από θέμα δημόσιας καθαριότητας και πολιτισμού είναι και μεγάλη περιβαλλοντική επιβάρυνση. Αυτά είναι τα πιο σημαντικά που λέτε. Εγώ όμως κρατάω και την συμπεριφορά, μια πολιτισμένη συμπεριφορά. Δεν επιτρέπει να πετάμε κάτω στο δρόμο, στο πεζοδρόμιο, πολύ δε χειρότερα από το αυτοκίνητό μας που μπορεί να αποτελέσει και αιτία μιας μεγάλης πυρκαγιάς, ένα από τσίγαρο αλλά και άλλα σκουπίδια. Είναι δείγμα πολιτισμού να μην πετάμε. Είναι δείγμα πολιτισμού. Λοιπόν, GOPA Free. Πόσα από τσίγαρα έχετε καταφέρει και έχετε συλλέξει μέχρι τώρα? Διάβασα κάπου ένα απολογιστικό σας δελτίο, ήταν 2 εκατομμύρια από τσίγαρα. 2 εκατομμύρια από τσίγαρα από το 2020 μέχρι σήμερα. Για να ειδικεύσω λίγο τα νούμερα. Πέσατε και στην πανδημία που ο κόσμος δεν περπατούσε για να ρίξει τα από τσίγαρα. Και θέλω να πω ότι, που είναι πολύ σημαντικό και επίκαιρο, ότι πέρσι στη ΒΕΦ μαζεύτηκαν 50.000 από τσίγαρα. Ελπίζω την εβδομάδα που διοργάνωσε. Στην εβδομάδα? Ναι, στην εβδομάδα 50.000 από τσιγάρα. Άρα το αποτύπωμα, αν το βάλω και σε ποσοστό, ήταν ένα σημαντικό ποσοστό των 2 εκατομμυρίων, με την έννοια ότι μία εβδομάδα ήταν το αποτέλεσμα της ΒΕΦ. Σωστά. Κύριε Σακελαρίου, πετάμε στους ειδικούς κάδους τη Cigarette Cycle και της GOPA Free αναμένα τα τσιγάρα και πετάμε και τα άλλα τα τσιγάρα που μπαίνουν στο kit που είναι πετάμε οποιοδήποτε τσιγάρο ή και κανονικό, το κλασικό που ξέρετε. Καπνικό να πούμε, ναι. Καπνικό προϊόν ή και τσιγάρα τα οποία καπνίζουμε, έτσι είναι με θέρμανση, για να μην πω συγκεκριμένες μάρκες. Συγκεκριμένες μάρκες. Υπάρχει μέρημνα στους κάδους, αν πέσει αναμένο να μην υπάρξει κίνδυνος φωτιάς ή πυρκαγιάς ή κάποιο άλλο προβλήματος. Συνήθως όμως για να το σβήνουμε υπάρχει ειδική υπογραφή που μπορούμε να το σβήσουμε και ειδική θύρα που το πετάμε μέσα στον κάδο. Ξέρω ότι τώρα είναι πολύ χρήσιμη αυτή η κάδη για έτσι δημόσιους χώρους όπως είναι εδώ πέρα, όλο το περιβάλλον της ΔΕΘ. Είχα δει κάδους σας στο Φεστιβάλ Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης. Θέλω να σας πω και η Βόρειος Ελλάδα σε μια εκδήλωση που κάναμε πρόσφατα πριν 2 μήνες, σε μια έκθεση, που αναφέραμε τους κάδους που υπάρχουν στη Βόρεια Ελλάδα. Υπάρχουν χίλιοι σε όλη την Ελλάδα. Έτσι, στη Βόρεια Ελλάδα υπήρξαν στο Φεστιβάλ Κινηματογράφου, υπάρχουν σε κάποιες επιχειρήσεις, υπάρχουν στο Μέγαρο Μουσικής. Ποιος μπορεί να προμηθευτεί έναν τέτοιο κάδο από εσάς?
μόνο φορείς δημόσιοι όπως περιγράψατε, που είπατε ότι έξω από το φεστιβάλ κινηματογράφου, στο Μέγαρο Μουσικής, τώρα στη ΔΕΘ, μπορώ και εγώ σαν, ας πούμε, αν ήμουν επιχειρηματίας και έχω στην επιχείρησή μου 10-20 άτομα τα οποία έχουμε την κακή συνήθεια να καπνίζουμε, θα μπορούσα να προμηθευτώ ένα κάδο? Μπορεί οποιαδήποτε επιχείρηση, και κάνουμε και ένα κάλεσμα εδώ σε όλες τις επιχειρήσεις, συν επίσης και όλοι οι δήμοι της Ελλάδος. Θέλω να φέρω εγώ και ήδη συνεργάζεται ο οργανισμός μας με 25 δήμους σε όλη την Ελλάδα. Οπότε... Εκεί, σε αυτή τη συνεργασία σας, αν θυμάμαι καλά, πρωτοπόρος ήταν ο Δήμος Πειραιά. Ήταν από τους πρώτους. Ήταν από τους πρώτους δήμους ο Δήμος Πειραιά και είναι μεγάλος μας εταίρος. Με μια πολύ μεγάλη ποσότητα κάδων έχει υιοθετήσει το project. Τα έχω δει και έχω φωτογραφηθεί. Αυτό εδώ που κρατάω στα χέρια μου, το αγαπημένο μου αυτό αντικείμενο. Αυτό, κυρία Σαμολαβά, είναι μια πακέτα του οργανισμού μας. Πρόκειται για ένα υλικό, είναι κατασκευασμένο μπαμπού στο χέρι, είναι πλήρως ανακυκλώσιμο, το οποίο μπορεί να το παραλάβει οποιοσδήποτε έρθει στη ΒΕΦ αν περάσει από το στάνγκ μας. Έχετε περίπτερο. Δωρεάν, έτσι, έχετε περίπτερο, είναι κοντά μας, είναι διαγώνια απέναντι, θα το δείτε το συγκαρατσάκι. Και λειτουργεί ως φορητό ατομικό επαναχρησιμοποιούμενο κασάκι και ως μέσο περιβαλλοντικής συνείδησης και συμμόρφωσης, συνηθίζω να λέω. Έτσι, δεν έχει την ιδιότητα, επειδή κλείνει, δημιουργεί και κενό αέρος και αναμένω να πετάξεις από το κοτσιγάρο σου μέσα, αυτό να σβήσει. Δεν ξέρετε πόσο χαίρομαι που και φέτος συναντιόμαστε, κύριε Σαγγελαρίου. Είστε καλά, και εγώ χαίρομαι. Δωρεάν το δίνετε αυτό, σε όποιον ενημερωθεί. Δωρεάν, σε όποιον περάσει και ενημερωθεί για το project. Αν έχετε αυτή την κακή συνήθεια, ευκαιρία είναι. Συγχαρητήρια για τη σύλληψη της ιδέας, το να συλλέξετε τα από τσίγαρα με αυτόν τον τρόπο, να γίνει ο διαχωρισμός, αυτό που εκεί που πάμε, ο διαχωρισμός των απορριμμάτων. Το αποτσίγαρο έχετε εξηγήσει και άλλες φορές ότι η ΓΟΠΑ έχει ειδικό τρόπο επεξεργασίας. Έχει ειδικό τρόπο επεξεργασίας, είναι δύσκολος τρόπος επεξεργασίας, γιατί πρέπει να αποτοξικοποιηθεί το φίλτρο με ειδικό τρόπο φιλικό προς το περιβάλλον, για να μην λύσουμε ένα πρόβλημα και δημιουργήσουμε άλλα 10. Και δεύτερον, δημιουργεί πολύ μεγάλο κακό όταν απορρίπτεται αλόγιστο στο περιβάλλον. Μπορεί να μολύνει έως 7 λίτρα γλυκού ή αλμυρού νερού, και πόσο μάλλον με την ανακύκλωση, και κολλάω στη λέξη ανακύκλωση, ότι βγαίνει ένα προϊόν πλέον θα παραχθεί λίπασμα ή βιομηχανικό πλαστικό. Δηλαδή επαναχρησιμοποιεί αυτό το πράγμα. Δεν πάει σε κάποιο χιτά να γυρίσει σκοπιάκαμα ή στη θάλασσα ή οτιδήποτε. Ή να το φάει ένα ψάρι. Ή να το φάει ένα ψάρι. Και τελικά πάλι να καταλήξει στο δικό μας οργανισμό, όχι μόνο στο πιάτο μας. Κύριε Σαγγελαρίου, σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ πολύ για άλλη μια φορά και ευχαριστώ πολύ για την ευαισθησία και δικιά σας και του GR Times. Αλίμονο, συγχαρητήρια ξανά για την πρωτοβουλία, την ιδέα και βέβαια για όλο αυτό το καταπληκτικό που έχετε ετοιμάσει, προσελκύοντας και κάνοντας τον κόσμο να ευαισθητοποιηθεί γενικότερα για την ανακύκλωση και για τις ΓΟΠες, αλλά γενικότερα. Για το περιβάλλον. Μου αρέσει πάρα πολύ ο τρόπος που το προβάλλετε. Σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ και εσάς πολύ. Σας ευχαριστεί όλη η ομάδα του GR Times που παρακολουθήσατε μέχρι αυτή την ώρα την εκπομπή μας. Εδώ, από την καρδιά της ΔΕΘ, ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο στις 6 ώρα το απόγευμα με τη βοήθεια του GR Discovery. Καλό βράδυ σε όλους.